Γεια σας! Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία θεματική, την οποία έχω σκεφτεί εδώ και αρκετό καιρό. Κυρίως λόγω του ότι λατρεύω τις συγκεκριμένες ταινίες τις οποίες θα συζητήσουμε. Και το θέμα ποιο είναι, ότι συνειδητοποίησα βλέποντας και λίγο προσπαθούμε να σκεφτώ ότι τι κοινό έχουν όλες αυτές, ποια είναι η τόσο κόρκινη θεματική, ότι είναι οι ναρκισσιστές πρωταγωνιστές χαρακτήρες. Το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί σε αυτό το κανάλι εμείς λατρεύουμε τους ναρκισσιστές έτσι κι αλλιώς, έχουμε μια ιδιαίτερη αγάπη. Λοιπόν, έχω διαλέξει το Gattaca, έχω διαλέξει το Dangerous Liaisons, τις επικίνδυνες σχέσεις, το The Talented Mystery Replay, το Match Point και το Saltburn, που είναι πάρα πολύ αγαπημένες μου ταινίες όλες. Και συνειδητοποιώ ότι τελικά αυτά που μας αρέσουν έχουν πάρα πολλά κοινά. Το οποίο έχει αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το κοινό που έχουν αυτές οι ταινίες, συνειδητοποιώ ότι πέρα από τον ναρκισσισμό, είναι καταρχάς ότι έχουν ένα χαρακτήρα ο οποίος θέλει πάρα πολύ, κάνει τεράστια προσπάθεια throughout the movie να ανελιχθεί ταξικά, οικονομικά, κοινωνικά, με τον οποιοδήποτε τρόπο, να αλλάξει δηλαδή αβιωτικό επίπεδο ή να γίνει μέρος μιας elite. Ο βασικός του στόχος είναι αυτός. I loved him. I, of course, loved him. It was impossible not to love him. But was I in love with him? That was part of the problem. So I'm going to come along for moral support? Everyone loved him. Yes, that would be great. Sure. Tommy, Except that I how's the peeping? am not Jerome Morrow. Και μετά στο δεύτερο επίπεδο, εγώ πιστεύω, στο λόγο του ναρκισσισμού τέλειξα, ότι μάλλον είναι το να προσπαθήσει να αποδομήσει στα μάτια τα δικά του τον δεύτερο ρόλο. I want the excitement of watching her betray everything that's most important to her. Surely you understand that. No. Οπότε είναι ένα ουσιαστικό παιχνίδι αυτό, ένα ταγκό του πρώτου και του δεύτερου ρόλου. Come back when you've succeeded with Madame de Tourvel, Και πόσο ο πρώτος προσπαθεί να υπερισχύσει στον δεύτερο. and I will offer you a reward. My love. Γι' αυτό το συνδέεται πολύ με το κομμάτι το ναρκισσιστικό. Τώρα προχωρήσουμε. Έχουμε τον outsider λοιπόν σε όλες τις ταινίες. Στον Gattaca είναι ο Ethan Hawke. Ο τρόπος που προσπαθεί να γίνει κομμάτι αυτής της elite, της εξαιρετικής ομάδας στην οποία δεν ανήκει, είναι με το να χρησιμοποιεί την πλαστικοσωπία. This is the last day that you're going to be you and I'm going to be me. Χρησιμοποιεί το alter ego του που το κονδύεται ο Jude Law, έτσι ώστε να του παίρνει το αίμα, να το βάζει μέσα από το δέρμα του και στους ελέγχους που χρειάζεται για να μπει μέσα στην εταιρεία, σκανάρεται ως κάποιος άλλος από αυτός που είναι. Οπότε καταφέρνει μέσα της κοροϊδίας και της εξαπάτησης να γίνει μέρος της ελίτ και το καταφέρνει μέχρι το τέλος της ταινίας. Δηλαδή δεν γίνεται αντιληπτός, ή μάλλον όταν γίνεται αντιληπτός είναι πια ήδη πολύ αργά, έχει καταφέρει το στόχο του. Τώρα στις επικίνδυνες σχέσεις, το μέσο εξαπάτησης είναι στο σεξ, είναι οι ερωτικές σχέσεις και το πόσο μέσα στην ελίτ μιας κοινωνίας αριστοκρατικής εργαλειοποιείται μια ερωτική σχέση και καταφέρνεις μέσω αυτού να επικρατήσεις και ειδικότερα όταν είσαι ο άντρας. Έτσι που συνήθως από τις ταινίες το τυποποιημένο είναι οι γυναίκες να εργαλειοποιούν το σεξ. Είναι αρκετά συνήθως ότι ο ρόλος του δυνατού, ας πούμε, ανήκει σε μια γυναίκα που την υποδίεται η Glenn Close. Στον Replay, ο φθόνος και η ζήλια, ο φθόνος μάλλον, του πρωταγωνιστή, του Matt Damon για τον Jude Law είναι τόσο μεγάλο που φτάνει στο σημείο ο Matt Damon να θέλει να γίνει ο Jude Law. Το οποίο είναι πολύ λογικό να πει κανείς. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να τον αντιγράψει και προσπαθεί να γίνει αυτός για να μπορέσει να μπει μέσα στην ελίτ. Γιατί θεωρεί κατά βάθος ότι το δικαιούνται αυτό. Όλοι οι χαρακτήρες έχουν την οτροπία ανθρώπων που θεωρούν ότι η ζωή τους χρωστάει, έχοντας αυτό σαν δικαιολογία για την εκκλήση στην αδράνεια. Για το Match Point, το οποίο είναι ένας εξαιρετής τένις, ο οποίος παντρεύεται μια πολύ πλούσια γυναίκα, πάλι χρησιμοποιεί τις ερωτικές σχέσεις και το σεξ το οποίο εργαλειοποιεί. Το ενδιαφέρον είναι ότι δεν χρησιμοποιεί μόνο τη γυναίκα του, χρησιμοποιεί και το δεύτερο ρόλο που είναι η Scarlett Johansson, η οποία είναι η παράλληλη σχέση του, όπου αυτή γίνεται το βασικό του υποχείριο. Και το Saltburn, που επίσης έχει τεράστια κοινά με τον Replay. Ένας άντρας με ένα δεύτερο ρόλο αντίπαλο δέος, όπου είναι πολύ πιο ελκυστικός ο δεύτερος ρόλος από τον ίδιο, όπου είναι ο Jacob Elordi. Επίσης πολύ λογικό, δεν το μοιάζει. Είναι πάρα πολλά τα κοινά με τον Replay σε αυτό. Είναι αυτός που τα έχει με τη Sabrina Carpenter, δεν θυμάμαι πώς το λένε. Like everyone else does. Everyone puts on a show for Felix. Προσπαθεί να γίνει κομμάτι της οικογένειας και να πάρει τη θέση του Elordi αντί για τον Elordi. Και τον Elordi τον σκοτώνει κιόλας. Όπως και στον Replay. Όλοι οι χαρακτήρες χρησιμοποιούν την πλαστοπροσωπία. Είτε φανερά υποδειόμενοι ότι είναι κάποιοι άλλοι, είτε στην προσπάθειά τους να γίνουν οι άλλοι, ή να κάνουν το λεγόμενο fake it till you make it. Και είτε το καταφέρνουν 100%, είτε κάνουν blend in τόσο καλό που κανένας δεν καταλαβαίνει. Χειραγωγούν πάρα πολύ όλο το κοινωνικό περίγυρο, το οποίο είναι πάρα πολύ κακό. Έχουν και πολύ σοβαρή απουσία συναισθήματος, στο επίπεδο που είναι και λίγο psychopaths όλοι. Το οποίο είναι λίγο δραματικό. Αν σκεφτούμε πόσοι ναρκισσιστές υπάρχουν γύρω μας. Θέλουν κάτι άλλο από αυτό που έχουν. Το οποίο επίσης είναι πολύ κοινό ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Απλά σε αυτούς γίνεται αιμονή και αυτός ο σκοπός. Το να θέλουν αυτό που δεν έχουν και να θεωρούν ότι θα γίνει και μέσω πληρότητας για τη ζωή τους αυτό. Εργαλειοποιούν τα συναισθήματα. Όχι απλά δεν έχουν συναισθήματα, γίνονται χειριστικοί και τα εργαλειοποιούν με σκοπό να εξαπατούν τον περίγυρό τους. Είναι πανούργοι, θα λέει κανείς. Θεωρώ ότι νιώθουν ότι δεν ανήκουν ή ρισκάρουν τα πάντα για να καταφέρουν να γίνουν μέρος ενός διαφορετικού όλου. Και εφόσον ρισκάρουν τα πάντα, σημαίνει ότι δεν έχουν να χάσουν για τίποτα. Συνεπώς είναι και κάπως τραγικοί χαρακτήρες, θα μπορούσαμε να πούμε. Όταν δεν διακινδυνεύεις και δεν έχεις να χάσεις τίποτα, είσαι πραγματικά πολύ επικίνδυνος και αυτό το έχουν όλοι σαν κοινό.
Η πληρότητα έρχεται μέσα από τον άλλον, το οποίο είναι τέρμα προβληματικό σαν mindset, γιατί δημιουργεί πολύ έντονα συνεξαρτητικές σχέσεις αυτό. Είναι όλοι χαρακτήρες οι οποίοι είτε μαθαίνουμε είτε δεν μαθαίνουμε και υπονοείται με κάποιο τρόπο ότι έχουν πάρα πολύ έντονο το τραύμα. Έχουν κάνει προσωπικότητά του στο τραύμα του, το οποίο είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Δεν έχουν καθόλου το αίσθημα της ενοχής και εάν το νιώσουν, είτε το αποφεύγουν είτε σκοτώνουν το άτομο το οποίο τους κάνει trigger την ενοχή, σίγουρα δεν αποδέχονται τα συναισθήματά τους και γι' αυτό φαίνεται και σαν να μην έχουν συναισθήματα.